17 χρόνια πλαστικής χειρουργικής συμπληρώνει σήμερα ο πλαστικός χειρουργός Νούντας Καποσίτας. Από το 1998 και αφού ολοκληρώνει την τριετή του μετεκπαίδευση στο Σικάγο με υποτροφία του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών, μέχρι και σήμερα έχει χειρουργήσει περίπου 6.000 ασθενείς. Το κεντρικό του ιατρείο βρίσκεται στην Αθήνα, όμως χειρουργεί και στη Θεσσαλονίκη και στη Λευκοσία. Επίσης, από το 2003 πρωτοπορεί στον ιατρικό τουρισμό, χειρουργώντας ασθενείς από όλο τον κόσμο. Μπορεί τώρα η πιο δημοφιλής επέμβαση πλαστικής χειρουργικής, τουλάχιστον στην Ελλάδα, να είναι η πλαστική στήθους, όμως ο κύριος Καποσίτας, με την ίδια επιτυχία που πραγματοποιεί αυτές τις επεμβάσεις, κάνει και επεμβάσεις ρινοπλαστικής, οτοπλαστικής, λιποαναρρόφησης, κοιλιοπλαστικής σε γυναίκες αλλά και άνδρες, οι οποίοι βέβαια με πιο αργούς ρυθμούς, όμως και εκείνοι ακολουθούν τώρα πια τις γυναίκες και όταν κάτι τους ενοχλεί στην εμφάνισή τους, πέφτουν στο πλαστικό χειρουργό. Όλα αυτά τα χρόνια ο κύριος Καποσίτας συνάντησε πάρα πολλούς ανθρώπους με όνειρα, αγωνίες, φιλοδοξίες και πάνω απ' όλα με πολύ χαμόγελο. Εμείς συγκεντρώσαμε κάποια από αυτά τα χαμογελαστά πρόσωπα που πέρασαν από τον ιστέρι του κύριου Καποσίτα και σας τα παρουσιάζουμε. Είναι ένας άνθρωπος που μιλάει με πολύ αγάπη για αυτό που κάνει. Με έκανε να τον εμπιστευτώ αμέσως. Το αποτέλεσμα που έχω αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είναι τέλειο. Τελικά το αποτέλεσμα ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να... Τον γιατρό τον βρήκα στο ίντερνετ. Ήταν τόσο πιστικός, τόσο ευχάριστος άνθρωπος που επί τόπου του λέω «Γιατρέ, την άλλη εβδομάδα έρχομαι». Έχει μαγικό χεράκι. Αυτό. Και φυσικά εννοείται ότι αλλάζει όλη σου η ψυχολογία. Μου άρεσε πολύ αυτό που διάβασα και είπα να τον συναντήσω από κοντά, να τα πούμε και face to face. Έχει πλέον πάψει να θεωρείται ταμπού. Μου είπε ακριβώς τι θα κάνουμε. Δηλαδή ένιωσα την ώρα που μου μιλούσε ότι ζούσε την επέμβαση ουσιαστικά. Ναι. Με έκανε να νιώσω απόλυτη σιγουριά ότι όλα θα πάνε καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Την τελική απόφαση την έχει εκείνος στο χειρουργείο, αλλά τον εμπιστευόμουν τόσο πολύ, οπότε δεν με ενδιέφερε καθόλου να το ψάξω ιδιαίτερα. Όταν η πρώτη επέμβαση πήγε πάρα πολύ καλά, χωρίς πόνο και με ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα, μου ήταν πάρα πολύ εύκολο πια να αποφασίσω και την δεύτερη. Και το αποφάσισα χωρίς κανέναν απολύτως ενδιασμό. Ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη με το που έγινε η επέμβαση, οπότε ούτε ένιωθα πόνο ούτε τίποτα. Τώρα είμαι ήδη ένα χρόνο αρρωσινοδός και δεν μου έχει συμβεί απολύτως τίποτα. Απευθύνθηκα στον κύριο Καποσίτα γιατί ύστερα από ψάχνω, να σας πω, και έρευνα, είδα δουλειές του, διάβασα κάποια άρθρα του και... Υπήρχε από όταν ήμουν μικρή στο μυαλό μου αυτό. Μου δημιουργούσαν ασφάλεια και στην παραλία. Απέκτησα πολύ περισσότερη αυτοκτήτηση. Έβαλε πρώτη φορά σε τσάκια που δεν φοράγα ποτέ. Σκέφτηκα ότι με μία ανάρκωση και με ένα πόνο μάλλον θα μου φύγουν και τα δύο. Πρακτικό μυαλό. Ακριβώς, ακριβώς. Και όντως το θεωρώ ότι έκανα πολύ σωστά. Πολύ σωστά, αλλά δεν το αποφάσισα μόνη μου, το αποφάσισα με τον γιατρό, έτσι, με τον γιατρό μας. Είχα κλείσει, να πω την αλήθεια, ραντεβού σε άλλους 5 γιατρούς. Γιατί ήθελα να πάρω μια γνώμη, το ποιος θα με κερδίσει, αλλά με το που ήρθα εδώ δεν χρειάστηκε να πάω κάπου αλλού. Σε κέρδισε ο κύριος Νότος με κέρδισε κατευθείαν. Εγώ δεν είχα κανένα πρόβλημα, έκανα μπάνιο μόνη μου, λουζόμουν μόνη μου. Να σου πω την αλήθεια, Τετάρτη βγήκα από το χειρουργείο, Παρασκευή κατέβηκα στην παρέλαση. Δεν είχα κανένα απολύτως πρόβλημα. Γενικώς ήμουν πολύ φοβητσιάρα, το φοβόμουν ότι θα πονέσω πολύ, το είχα ως κάτι πολύ δύσκολο στο μυαλό μου, αλλά τελικά ήταν πάρα πολύ ανώδυνο. Δεν αισθάνθηκα ότι είχα ούτε μία στιγμή πόνο. Μικρές ενοχλήσεις, κάθε μέρα διαφορετικές. Ναι. Εγώ επανήλθα πάρα πολύ γρήγορα. Σκέψου ότι Παρασκευή έκανα την επέμβαση, Σάββατο βράδυ βγήκα για φαγητό, τη Δευτέρα δίδαξα κανονικά, διδάσκω πιλάτες.